Captain John's Bacalhaos. Ένα ξενοδοχείο που έχει τη δική της ιστορία. Δίπλα από το ξενοδοχείο υπάρχει η πανέμορφη θάλασσα όπου κυριολεκτικά σε αγνατεύει. Τι ιστορία έχει αυτό το ξενοδοχείο ενοικιαζόμενων δωματίων σε αυτό το πανέμορφο πραγματικά μέρος λίγο έξω από την Άουστα της Πάρου. Καλησπέρα σας και καλές διακοπές να έχετε στην Πάρο καταρχήν. Είμαστε εδώ πέρα από το 1984 και μετά από 2-3 χρόνια ξεκινήσαμε και δουλεύαμε αυτά τα νοικιαζόμενα δωμάτια και είμαστε παραθαλάσσια, προσπαθούμε να έρχεται ο κόσμος να ευχαριστιέται ακριβώς, να ευχαριστιέται. Ναι, εδώ που έχω το χαρτί, εδώ τα στοιχεία και τα είπαμε στους φίλους τηλεθεατές, αναψυχείο, διαμερίσματα, δωμάτια. Για πείτε μου, ακριβώς το κάθε μέρος ξεχωριστά που παρέχει αυτό το ξενοδοχείο. Ναι, είμαστε ακριβώς μπροστά στη θάλασσα. Έχουμε νοικιαζόμενα δωμάτια και διαμερίσματα με κλιματισμό, το ψυγείο του, το μπάνιο του, το air condition μέσα, βεραντούλα που βλέπει στα 20-30 μέτρα τη θάλασσα, ένα αρκετά καλό τοπίο θα έλεγα και συγκεκριμένα είναι θέμα καθαρά εξοχής και το προτιμάνε κυρίως από τη Βόρεια Ελλάδα, θα έλεγα στους 10 και οι 10 έρχονται στην Άουσα. Ευχαριστούμε και εμείς και σας εύχομαι καλή διαμονή στην Πάρο και καλό το υπόλοιπο καλοκαίρι.